ο υπνοτισμός. Φρούτα! Τα καλύτερα φρούτα του Χαλιφάτου! Δεν καταλαβαίνω γιατί επιμένεις να δούμε αυτό το σοου. Πρέπει να ξεσκάσεις λίγο. Αυτός ο Τζέλο είναι σπουδαίος υπνοτιστής. 2 εισιτήρια. Τέλειωνε. Ξέχασα να πάρω το πορτοφόλι. Έλα, Αντιλαραρό, πλήρωσε τα εισιτήρια. Θα στα δώσω αργότερα. Ναι, σωστά. Θα μου τα δώσεις. 2 εισιτήρια. Κάνε γρήγορα. Πόση ώρα θα σε περιμένω? Ήρθα, κύριε, ήρθα. Εδώ είστε. Δώσε ό,τι θέλεις. Ευχαριστώ και αντίο. Τσιγκούνι. Τι ώρα αρχίζει? Να, αρχίζει. Το κατάλαβα. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, μετά τον απίστευτο θρίαμβό του στην Κωνσταντινούπολη, με μεγάλη μου χαρά σας παρουσιάζω τον ένα και μοναδικό, τον Τζέλο! Θα ήθελε κάποιος κύριος από το κοινό να ανέβει στη σκηνή. Εγώ? Πολύ ωραία, νεαρέ. Έλα λοιπόν κοντά μου. Προσέξτε, κύριοι. Είναι απαραίτητο να κάνετε ησυχία και μην χειροκροτάτε. Λοιπόν, νεαρέ μου, θέλω να με κοιτάς βαθιά στα μάτια. Έτσι? Ναι, έτσι. Κοίτα με στα μάτια. Νιώθεις ξεκούραστος. Δεν αισθάνεσαι το σώμα σου. Και τώρα θα γίνεις γάτα. Ιδού, κύριοι. Δεν πρέπει ακόμα να χειροκροτήσετε. Τρομερός. Είναι τρομερός. Είναι απίθανος. Υπάρχει άλλος που θέλει να έρθει στη σκηνή. Α, υπέροχος. Ο τύπος είναι σπουδαίος. Πάμε να τον περιμένουμε στο καμαρίνι του. Έλα. Μα θέλω να δω το σοου. Ξέχνα το. Κουνήσου. Όχι, όχι αυτό. Πήγε. Να το. Αυτό είναι. Στην άκρη. Θα τον περιμένουμε. Γρήγορα. Α, αγαπητέ Τζέλο. Φίλε μου, η παράσταση είναι σπουδαία. Μου άρεσε πολύ. Είμαι ο Βεζίρης is no good. Μεγάλη μου τιμή, Βεζίρη μου. Πες μου, αυτός που υπνώτισες ήταν φίλος σου? Όχι, κύριε, δεν ήταν. Αποδείξέ το. Κοίτα με στα μάτια. Όχι, όχι εγώ, αυτός. Όχι, λάθος, αυτός. Όχι, όχι, εσύ. Μπα, τι λες, εσύ. Με τέτοιο διάλογο πάει, χάσαμε το Όσκαρ. Έλα, Αντιλαλαρό, κοίτα τον στα μάτια. Κάνεις λάθος που επιμένεις, κύριε. Πολύ ωραία, σύμφωνοι. Μα εγώ δεν συμφώνησα. Πολύ ωραία. Κοίτα με στα μάτια. Ναι, ηρέμησε. Ξέχνα ποιος είσαι. Ξέχνα τα πάντα. Ακούς μόνο τη φωνή μου. Τώρα θα γίνεις ποντικός. Απίστευτο. Νιώθεις αποτύχη? Μα είναι ποντικός. Τώρα θα δείτε. Ένα λεπτάκι. Νομίζω πως κι ο άλλος εδώ είναι. Έλα, Ψιψίνα. Ψιψίνα, πού είσαι? Τρέξε, γατούλα μου. Τρέξε. Δεν σας έπεισα. Ναι, τώρα που το είδα και ο ίδιος.
Ναι, πες μου κάτι. Γιατί απαγορεύεις το χειροκρότημα? Είναι απλό. Κοίτα. Μα πώς βρέθηκα εδώ? Κύριε, τι έγινε? Νομίζετε πως ήταν ωραίο το αστείο σας? Φοβερό! Σίγουρα. Θέλω να σου κάνω μια πρόταση επαγγελματική. Μα, τι. Θέλω να υπνοτίσεις έναν φίλο, τον Χαλίφη, για πλάκα. Να ξέρετε, για μένα μόνο το χρήμα έχει πλάκα. Πάλι τα ίδια. Χρήμα. Ντιλαλαρό, πού είσαι? Δεν είναι εδώ, έφυγε. Φυσικά, όταν τον θέλω χάνεται. Δίνω 150.000 και ένα δινάριο. Ωραία, σύμφωνοι. Εγώ σε συμβουλεύω να το σκεφτείς. Σοβά, μη γρουσουζεύεις. Κρίμα που δεν δουλεύεις δωρεάν. Μα εντάξει. Πάμε, φίλε μου, θα διασκεδάσουμε. Hey, δεν βάζεις προστατευτικό δίχτυ? Πάμε να τον βρούμε. Πρέπει να αλλάξω. Πώς με βλέπεις? Καλά, καλά. Σε βλέπω σαν θησαυρό. Ωραίος. Είσαι τέλειος. Υψηλότατε. Καλέβος Νόγκουτ, με πρόλαβες. Ήμουν έτοιμος να ξαπλώσω. Ήθελα να δείτε αυτόν τον κύριο. Γιατί? Θα δείτε. Κοιτάξτε τον να δείτε πόσο αστείος είναι. Είναι? Ωραία. Και είχα αρχίσει να βαριέμαι. Κοίτα με στα μάτια. Τι αστείο βλέπεις πάνω του, Καλέβος Νόγκουτ? Θα γίνει. Αλήθεια, τι θέλεις να γίνει? Να γίνει γάιδαρος. Αυτό του ταιριάζει. Θα γίνεις γάιδαρος. Συγχαρητήρια. Μπράβο σου. Τα θαλάσσουσες. Είναι κρίμα. Τι έκανα εγώ? Σου είπα, όχι χειροκρότημα. Το είχα ξεχάσει. Εγώ δεν νομίζω πως είναι αστείος ο κύριος. Προτιμώ να πάρω έναν ύπνο. Όχι. Έλα ξανά. Έχει πλάκα. Πρέπει? Ναι, έχει πλάκα. Θα γίνεις γάιδαρος. Ζήτω. Τι έγινε? Τι κάνεις εδώ, ανόητε? Είμαι ένας από τους 3 κουνουποφύλακες του Χαλίφη. Κουνουποφύλακες? Βασικά είμαστε 4 και μόλις δούμε ένα κουνούπι... Πολλάφ! Να, την έπαθες. Ξέφυγε. Χάσου! Τι θα γίνει τώρα? Εδώ δεν έχουμε ησυχία. Έλατε, πάμε έξω. Μα γιατί? Θέλω να κοιμηθώ. Είπα έξω. Εδώ έχει πολλά κουνούπια. Θα μας τσιμπήσουν. Εξάλλου, σας χρειάζεται και λίγο μαύρισμα. Αλήθεια? Ναι, είστε κάτασπρος. Έλα κι εσύ, έλα μαζί, καλέ μου φίλε. Εδώ είναι όμορφα και ήσυχα. Λοιπόν, κάν' το να γελάσει. Κοίτα. Καλά. Τώρα θα κάνεις κάποιο αστείο, μα κάν' το γρήγορα. Θέλω να κοιμηθώ. Θα γίνεις γάιδαρος. Μπράβο, αυτό ήταν. Ζήτω. Θα γίνω Χαλίφη στη θέση του Για δες, το φάω για καρότο. Δεν πιστεύω να γίνω και χορτοφάγο. Κύριε, ξέχνα τα όλα πριν είναι αργά. Τι, μη με ενοχλείς τώρα. Γιατί? Έχει δίκιο, όχι τώρα. Μα τι δουλειά έχω εγώ εδώ? Αυτή η κατάσταση με εκνευρίζει. Θα πάω να πάρω έναν υπνάκο. Πάλι γυρεύεις μπελάδες. Παράτατα. Τι θέλεις να τον κάνω? Ό,τι θες, η παρουσία του με εκνεύρισε. Κοίτα με στα μάτια. Θα γίνεις φώκια. Τι άλλο μπορούσε να γίνει? Δεν μ' αρέσουν οι γάτες. Μα λατρεύω τις φώκες. Γιατί άμα βγουνε ψάρι... Κατάρα, ο Χαλίφης. Μας φεύγει, τρέξτε. Μη χάνεις χρόνο. Γρήγορα, να τον προλάβουμε. Πάμε γρήγορα.
Για σιγά, η αμοιβή μου. Θα αστιεύεσαι. Νομίζεις πως αστιεύομαι? Ίσως δεν άκουσα καλά. Τι είπες? Πλήρωσέ με ακούς? Τώρα είσαι τρελός? Δεν νομίζω, είσαι κουφός αφίδι. Δεν μισώ τα φίδια. Κύριε, μη ξύπνα! Όχι! Αλήθεια, φαίνεται πια τελείως κουφός. Η μηχανή του χρόνου. Θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Έλα, αφεντικό, ηρέμησε. Έχεις κάνει χιλιάδες μίλια πάνω σε αυτό το χαλί. Τι λαλαρό, είσαι χαζός. Γι' αυτό δεν καταλαβαίνεις τη μεγάλη μου δίψα για εξουσία. Θα γίνω χαλίφης. Μα αντί γι' αυτό κάθομαι και σκέφτομαι. Και ο καιρός περνάει. Έλα, πάρε μια τσιχλίτσα. Θα σου γλυκάνει τον πικρό σου καημό. Τι λαλαρό, σε παρακαλώ. Άντε να πάρεις λίγο αέρα ή να μαζέψεις λουλούδια. Λουλούδια? Καλά, λουλούδια. Εντάξει. Είναι εκνευρισμένος. Ελπίζω ένα μπουκέτο λουλούδια να του επαναφέρουν την καλή του διάθεση. Πού είμαι? Βασικά στο πόδι μου. Λυπάμαι, μα πώς? Πώς είμαι? Μια χαρά, λίγο κρυωμένος. Μα αλήθεια, ποιος είσαι? Αχ, είμαι ένα φτωχό θύμα της μαγείας. Ένα φτωχό θύμα της μαγείας? Ωραία. Πώς, σας αρέσει? Πάρα πολύ. Είσαι αυτό που θέλει ο κύριος. Πρέπει να σε παρουσιάσω αμέσως. Γιάννα, τον πέτυχα. Κύριε, μάζευα λουλουδάκια και να τη βρήκα. Λοιπόν, δεν βλέπω τίποτα το εξαιρετικό. Δεν μοιάζει με λουλούδι. Ο Καλύτης. Όχι ακόμα, μα προσπαθεί κάθε μέρα. Μου είπε πως είναι ένα φτωχό θύμα της μαγείας. Σκέφτηκα πως αξίζει να τον δείτε. Πολύ καλά. Πες μου την ιστορία σου. Προσοχή. Αν δεν είναι αστεία, θα σε κλείσω στο μπουντρούμι. Δεν θέλω φιλονικίες. Με λένε Gypsy Very Well. Βρήκα την μηχανή του χρόνου σε αυτό το μαγικό βιβλίο. Την έφτιαξα και βρέθηκα εδώ. Και τώρα δεν ξέρω πώς θα γυρίσω πίσω. Αποκλείστηκα στο παρελθόν. Ναι, είχες δίκιο. Είναι ενδιαφέρον. Είδες, κάτι ήξερα κι εγώ. Ώστε είσαι από το μέλλον. Όχι, είμαι από το παρόν. Εσύ από το παρελθόν. Τα έχεις μπερδέψει. Πολύ καλά. Μην ορκίζεσαι. Απόδειξέ το. Ο φίλος σου είναι πιο καλός από σένα. Ησυχάστε κύριοι, δεν είναι ώρα για καυγάδες. Εσείς είστε σύμβολα του παρελθόντος. Εγώ έρχομαι από την πρόοδο. Οι αποδείξεις, τηλεόραση, παγάκια, ψυχολογία, καμινέτο, πίτσα, CD. Δεν μπορεί να τα βγάλε όλα αυτά από το μυαλό του. Εντάξει, σε πιστεύω. Έρχεσαι από αυτό που ακούγεται σαν τέλειο μέλλον. Μα πες μου, έχεις μαζί σου το μυστικό της μηχανής? Είναι μέσα σε αυτό το βιβλίο. Αν μου φτιάξεις μια μηχανή, σου εγγυώμαι για το μέλλον σου. Δεν ξέρω αν πρέπει. Τι? Συγγνώμη, μα δεν καταλαβαίνω. Γιατί δεν το ξεφορτώνεις να τελειώνουμε επιτέλους? Τι λες? Με αυτή τη μηχανή, ο Χαλίφης θα βγει από τη μέση και θα γίνω ο Χαλίφης στη θέση του Χαλίφη. Επιτέλους. Χαλίφη στη θέση του Χαλίφη.
Κύριε, εδώ το αριστούργημα. Μπράβο, πολύ καλό. Αρκετά φουτουριστικό. Πώς δουλεύει? Είναι πολύ απλό. Θα μπει κάποιος από εσάς μέσα. Όχι εγώ. Ντι Λαλαρό, είσαι φίλος. Δεν διατάσσω τους φίλους μου. Θα το στρίψουμε. Δίκιο. Τι διαλέγεις? Κορώνα. Τότε έχασες. Μπες στη μηχανή. Μα αφού δεν έστριψες νόμισμα. Είμαστε φίλοι, Ντι Λαλαρό. Το χρήμα δεν μπαίνει ανάμεσά μας. Γιατί επιμένω άδικα αφού ξέρω πως δεν βρίσκω άκρη? Η πόρτα κλείνει αυτομάτως και ο φίλος σας θα βρεθεί στο παρελθόν. Θα γυρίσει μόνο αν ανοίξω την πόρτα. Ανοίγω την πόρτα. Τι έγινε? Ήταν για πολύ λίγο, μα πήγα να σκοτωθώ. Εγώ δεν ξαναμπαίνω μέσα. Έκανα το λάθος και μπήκα μέσα, χωρίς να υπάρχει κάποιος να μου ανοίξει. Και έτσι αποκλείστηκα. Καλά, τώρα ξέχνα το. Έγινε στο παρελθόν. Απίστευτο. Η μηχανή δουλεύει τέλεια. Πάμε στο παλάτι. Παλιόκαιρος. Ναι. Δεν μας φτιάχνεις και μια ηλιακαδομηχανή? Όμως βρέχει. Φοβάμαι πως η μηχανή θα πάθει ζημιά. Σωστά. Πάμε στο υπόστεγο. Επιτέλους, έφτασα. Hey! Μοιάζω από τη μηχανή τώρα. Πώς τόλμησε? Είναι θρασής. Κανένας σεβασμός για την ξένη περιουσία. Στοπ! Κλέφτη! Στάσου! Πρέπει να κρυφτώ κάπου. Έξω! Για κοίτα, υπάρχουν κάτι αγενείς. Δεν βρέχει. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Αλτ! Ψάχνουμε κάποιον. Τον είδατε? Από εκεί πήγε. Ωραία, πάμε, γρήγορα. Στάσου, ίσως είναι ψέμα. Ναι, μου φαίνονται ύποπτοι. Ναι. Τι έχει ντουλάπα? Ντουλάπα. Ποια ντουλάπα? Είναι μηχανή και άδεια. Ψέμα. Ναι, είναι ψεύτης. Πάμε. Θα την ψάξουμε. Σωστά να την ψάξουμε. Όχι. Περάστε έξω. Γρήγορα. Πάμε αμέσως στο παλάτι. Ευτυχώς δεν βρέχει πια. Και που είναι ελαφριά. Ωραία. Ακούστε τώρα τι θα κάνουμε. Θα πάω να φέρω εδώ τον Χαλίφη. Θα ανοίξω την πόρτα και θα πω: «Όλοι χρονεμένε μου, σας έχω μια εκπληξούλα». Τότε αυτός... Προσοχή! Τι τρέχει? Μην ανοίγεις την πόρτα. Γιατί? Δεν ξέρω. Το βιβλίο των κατασκευών λέει πως η πόρτα θα μένει κλειστή.
Κύριε! Τη μηχανή, μπες στη μηχανή! Μην ξεχάσεις να μας φέρεις πάλι πίσω! Εντάξει, κλείσε! Να! Τώρα πρέπει να τους φέρω πίσω. Ώστε εκεί σου κρυμμένος! Προσπαθείς να αποφύγεις τη λάντζα, Όχι, αλήθεια λέω, χάθηκα στον χρόνο. Για χάσει με περνάς! Εμένα με δικαιολογίες προκοπής δεν έχεις αυτή τη φορά! Θα την πατήσεις πολύ άσχημα! Πίστεψε με, αλήθεια λέω, δεν λέω ψέματα, είχα χαθεί. Απέτυχα! Την έπαθα και θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Γιατί δεν είναι σωστό να απελπίζεσαι. Εδώ που είμαστε δεν υπάρχει χαλίφης. Πάψε και τρέχα, βλάκα!